Πρώτη φορά δεν θα ταυτιστώ με την άποψη του Δημάρχου των Σέγγων. Δεν απαντηθείς, δεν είναι κάπου. Τα σχόλια, κύριε, εκεί μπορείτε. Στο μαγαζί σας μπορείτε να κάνετε σχόλια. Έχω υποχρέωση απέναντι στην 30χρονη θητεία μου στην αυτοδιοίκηση να υπερασπιστώ την άποψή μου και κυρίως όταν θίγονται ζητήματα της υπόστασης του καθενός ως αυτοδιοικητικού. Έχω δώσει μάχη σε αυτά τα 30 χρόνια της δημοτικής μου και της αυτοδιοικητικής μου θητείας για μεγάλα ζητήματα και αναφέρομαι μόνο σε ένα, αυτό που λέγεται αεροδρόμιο. Ποτέ, μα ποτέ, από την καρέκλα και από τη θέση που είχα στα Δημοτικά Συμβούλια και είναι μάρτυρες όσοι παλιοί συνάδελφοι που κάθονται σήμερα στο τραπέζι, δεν προσπάθησα να εφαρπάξω την άποψη του άλλου με τρόπο μη θεμιτό. Μπορεί να κατηγορηθεί για το οτιδήποτε. Είμαι από εκείνους που λένε τα σίκα και τις σκάφη. Ψέματα ποτέ δεν έχω πει. Δήμαρχε, δεν θα ψηφίσω αναβολή, γιατί θεωρώ ότι η ιστορία της Ψιτάλιας είναι μια φούσκα περιραίουσα, σε λίγο ενδεχόμενο να μην υπάρχει ούτε ΕΙΔΑΠ, ούτε διοίκηση, ούτε τίποτα. Και φοβάμαι μήπως το μεγάλο ΚΕΝ το έχουμε και πάλι μπροστά και χάσουμε το βασικό όπλο άμυνας που είχαμε, αυτό που το πρόγραμμά μας, αυτό που η αιτήσια μέχρι τώρα πάλι με την ιστορία μας έφτασε σε αυτό το σημείο. Ας μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Δεν θα ψηφίσω αναβολή. Προεκλογική περίοδος Βορύδη, στην περιοχή μας εκλέγεται. Δήμαρχε, Πουλάκης, πες τα λόγια τους.